είδατε τι μας δίδαξε και ο Κούντερα, ότι όταν θες να καταστρέψει ένα λαό, του καταστρέφει τη μνήμη. Η λύθη είναι ακριβώς αυτό το οποίο στηρίζει τους ιμπεριαλισμούς. Και δηλαδή, τώρα θυμάμαι ότι η λύθη είναι συνώνυμο του Βερέμι, βέβαια, ναι. Είναι συνώνυμο, ο κύριος Λύθης. Αλίστου Λύθης Βερέμις, ναι. Αλίστου Λύθης, ναι. Και θα σας δώσω ένα ψήφισμα από το Δημοσθένη. Είναι κανονική, πώς αρχίζουν τα ψηφίσματα στην Αθήνα. Έδοξεν τη Βουλή και το Δήμο, να προσέξετε μια ενεργητική μετοχή. Έδοξεν ή δεδόχθε τη Βουλή και το Δήμο, θύσαντες και ομόσαντες, όχι αυτές τις ενεργητικές μετοχές, τις άλλες, θύσαντες και ομόσαντες, οι Αθηναίοι, της θεής και ήρωση, της θεής και ήρωση, προσοχή, τώρα έρχεται η ενεργητική μετοχή. Έδοξε τη Βουλή και το Δήμο, θύσαντες, αφού θυσιάσανε, και ομόσαντες, χορκίστηκαν όλοι, στους θεούς και τους ήρωες της θεής και ήρωση, της κατέχουσι την των Αθηναίων πόλην και χώραν, 200 ναύς καθέλκην κτλ. Βλέπετε, εάν το ακούσουν αυτοί οι εξυγχρονιστές και όλοι αυτοί οι εθνομηδενιστές, θα πάθουν 4 εγκεφαλικά ενσιάρα και βεβαίως η Αθηναϊκή Δημοκρατία θα πήγαινε σε όλες θα ήταν ένοχη σε όλα τα δικαστήρια των ευρωπαϊκών δικαιωμάτων. Γιατί? Διότι οι Αθηναίοι λένε στην παμψηφία τους ότι δεν είμαστε αφεντικά εμείς, δεν είμαστε οι ιδιοκτήτες των Αθηνών, εμείς οι Αθηναίοι. Ιδιοκτήτες των Αθηνών και αυτοί που μάλιστα δύναμη κατοχής του κλινού άστεως της δημοκρατίας των Αθηναίων, δύναμη κατοχής είναι οι θεοί της Αθήνας, των Αθηνών και οι ήρωες οι οποίοι κατέχουν την πόλη. Βλέπετε λοιπόν ότι αμέσως, όπως το διαπίστωσε και έναν αιώνα μετά ο Αριστοτέλης, ότι έστι δε το ιερών κοινών αμφωτέρων των παρατάξεων, ότι το ιερόν, ο Θεός και οι ήρωες, δηλαδή όπως το είπε ο νεαρός συνάδελφος, αυτή η μεταφυσική του θέλω και του ημί ελεύθερος, ουκ ημί ελεύθερος, λέει ο Παύλος. Επελευθερία εκλήθητε αδελφοί, μη γίνεστε δούλοι ανθρώπων. Αυτή η ελευθερία η οποία τους έκανε να στήσουν το πιο ελεύθερο και το πιο δίκαιο πολίτευμα όλων των εποχών επί του σημερινού πλανήτη και του αυριανού και του χθεσινού, ήδη συνομολογούν ότι τελούν υποκατοχήν από τους θεούς τους και τους ήρωες. Συμπέρασμα. Μπουρδολογεί για να διαλύσει τις εθνικές ετερότητες η Ευρωπαϊκή Ένωση ή ο Αμερικάνικος Ιμπεριαλισμός όταν ζητά εμείς να καταστρέψουμε το ιερόν, το οποίο λαμπρά σας το έδειξε ο νεαρός μου συνάδελφος, ο θεολόγος, γιατί δεν είναι ευαίσθητον ατομικών δεδομένων η πίστη, το ιερόν σε μια κοινότητα. Δεν είναι ευαίσθητον προσωπικών δεδομένων. Είναι αναίσθητο συλλογικό δεδομένο. Αναίσθητο. Είναι πέραν προ και μετά τας αισθήσεις. Επομένως εδώ βρίσκεστε ενώπιον γενοκτονίας. Η γενοκτονία βέβαια έχει μια ευχάριστη πλευρά, διότι περνάει μέσα από μια μπουρδολογία απίστευτης βλακείας, αυτά τα βιβλία, και όπως καταλαβαίνετε ότι όταν δίνετε στα παιδιά οδηγίες χρήσης καφετιέρας, λέει το εξής, με τι θα ασχοληθούμε, πού δίνουμε οδηγίες, πότε χρησιμοποιούμε στις οδηγίες μας προστακτική και πότε υποτακτική. Λοιπόν, και επομένως θα ψάξει το παιδί την προστακτική από την χρήση της καφετιέρας. Βάζουμε, βγάζουμε τον καφέ, το νερό, βράζουμε κτλ. Δηλαδή,
Η άλλη προστακτική, αν τους έβαζε στα παιδιά της Πέμπτης, έλα να τα πάρεις. Έτσι. Θες γιν και είδωρ. Έλα να τα πάρεις. Να και μία υποτακτική, προτρεπτικού χαρακτήρα, να τα πάρεις και έλα. Έλα να τα πάρεις. Επομένως, την προστακτική μας έδειξε ο Κώστας πριν από λίγο, ότι ο Μανώλης Τριανταφυλλίδης την δίδαξε άριστα από αυτόν τον υπέροχο μύθο, όπου ξαφνικά ο υπέροχος εκείνος, ταπεινός, κουρασμένος, πάμφτωχος, ξυλοκόπος, αρνείται τον αδικαιολόγητο πλουτισμό, γιατί ο Ερμής θέλει να τον δοκιμάσει. Όλες οι προστακτικές εκεί είναι παρούσες και ταυτοχρόνως το παιδί μαθαίνει την αξία από το άγο, μας δίδαξε σήμερα ο Δημήτρης, δηλαδή άγεται το παιδί προς την αξία, πηγαίνει και δεν μένει αφασικών μαλάκιων για να υπηρετεί τις οσφιονκαμψίες του Βερέμι. Το πρόβλημα βέβαια δεν είναι ο Βερέμις. Το πρόβλημα είναι το εξής, ότι ο συγκεκριμένος Βερέμις και οι Ρεπούσιδες και τα λοιπά, τη Ρεπούση την διώξαμε και τώρα προσπαθεί να αλώσει την Κύπρο. Θα τη διώξουν και από εκεί, εν πάση περιπτώσει. Θα καταλήξει στις αγγλικές βάσεις. Αλλά το ζήτημα είναι το εξής, ότι να καταλάβετε γιατί εδώ είμαστε, εμείς εδώ ήρθαμε, δεν ήρθαμε, ουκ ήλθον βαλίνι ειρήνη εγώ, αλλά μάχερον. Εμείς ήρθαμε να καυγαδίσουμε, δεν ήρθαμε να τα βρούμε. Δεν είμαστε ευχάριστοι, εγώ δεν υπήρξα ποτέ ευχάριστος. Ποτέ. Ή μάλλον προσπαθώ να μην είμαι ευχάριστος. Καμιά φορά γίνομαι κατά λάθος. Ναι. Το γεγονός ότι παραδείγματος τον Βερέμι τον διέλυσε, δεν τον όρισε, τον διόρισε το προηγούμενο Πασόκ και μετά το συνέχισε και επί κυβερνήσεως του Καραμαλή, σημαίνει ότι αυτοί οι άνθρωποι και στο Πασόκ, αυτοί οι αρμόδιοι που διάλεξαν τον Βερέμι ή και οι άλλοι, είναι ή πανάσχετοι ή πανηλήθιοι ή το συναμφότερον, ή παίρνουν εντολές από την Αμερικάνικη πρεσβεία. Είναι τόσο απλό. Γιατί, ξέρετε, στην πολιτική τα πράγματα είναι μπακάλικα, είναι θουκιδίδια. Λοιπόν, ο Βερέμις και οι Ρεπούσοι δεν πέσανε από τον ουρανό ως χαλάζι. Τους έβαλε κάποιος. Λοιπόν, εάν μεν το λεγόμενο κατ' επάγγελμα πολιτικό προσωπικό της Ελλάδας, ειδικά του δικομματισμού. Το κακό είναι σε αυτό το θέμα και το ΣΥΡΙΖΑ και το ΚΚΕ θα ήταν περίπου σύμφωνοι, γιατί και αυτοί πάσχουν και οι δύο μάλιστα είναι και οι πιο αυθεντικοί εκπρόσωποι του θετικιστικού μηδενισμού. Οι δύο αριστερές αυτές τις παραπροτάξεις. Αν πάρεις τα δύο κυβερνώντα κόμματα, όταν διαλέγεις τον Βερέμι, όπως μάλιστα το είπε και πολύ σωστά ποιος κάπως, ότι το λέει ειλικρινά, το λέει, έτσι θα κάνουμε. Έτσι θα κάνουμε. Θα διαλύσουμε το Ντεβλέτ, θα το διαλύσουμε. Γιατί? Διότι αυτά τα πράγματα είναι ξεπερασμένα, είναι επικίνδυνα κτλ. Οι Έλληνες έχουν την κακή συνήθεια να θυμούνται ότι είναι εδώ, πώς το λέει ο Ελίτης, έρχομαι από μακριά με τις μυροφόρες της Σαντορίνης.